Γεια σου, Πέρση. Τι σχεδιάζεις εκεί απάνω εσύ, Σκιούρε? Θέλω να παίξω ένα παιχνίδι. Κοίτα εδώ, κουκουνάρες για bowling. Όμως χρειάζομαι κάτι που να κυλάει. Έχεις τίποτα εσύ, Πέρση? Κάτι που να κυλάει, είπες? Όχι. Όχι. Κοίταξε εδώ, Πέρση. Τι λες γι' αυτό? Καλά, λοιπόν. Αλλά πρόσεχε, δεν θέλω να ξετυλιχτεί παντού, Εντάξει, ευχαριστώ, Πέρση. Κοίτα εδώ τώρα. Ζήτω! Η σειρά σου, Πέρση. Λοιπόν, μόνο μια φορά, Ορίστε. Καλύτερα έτσι, τι λες? Ω Πέρση, ευτυχώς που είσαι κι εσύ και μας βοηθάς. Μα πού βρίσκομαι? Στο Πεύκο. Ω Θεέ μου, έκανα λάθος. Πρέπει να πάω στο άγαλμα εγώ. Τι χαζός που είμαι. Δεν είμαι και πολύ σίγουρος ότι θα φτάσει εκεί. Λοιπόν, πίσω στη δουλειά. Θα πρέπει να βρω ένα άλλο μέρος. Δεν είναι ευθεία εκεί, ξέρεις. Λίγο πιο εδώ, κι άλλο. Κι άλλο. Λίγο πίσω. Εκεί. Τώρα εντάξει? Ναι. Ναι, σύντομα θα πάνε διακοπές. Δεν εγκρίνω και πολύ τα ταξίδια εγώ. Ξέρεις, λένε πολλά για όσους μένουν συνέχεια στο ίδιο μέρος. Όχι. Ήρθες πάλι? Πέρση, έλα να δεις. Μοιάζει πολύ με παλιά φωλιά. Δεν νομίζω να μένει κάποιος εδώ τώρα. Εδώ, με κρατάς ανάποδα. Λυπάμαι πολύ. Δεν σε είχα δει. Νομίζω ότι θα είχες φύγει με τους φίλους σου και τις συγγενείς σου. Δεν πετάω, δεν μπόρεσα να μάθω. Ω Θεέ μου. Ίσως μπορέσει να σε βοηθήσει η Κουκουβάγια. Πού είναι? Κουκουβάγια. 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 Ναι, δεν χρειάζεται να φωνάζετε. Εδώ είσαι. Μπορείς να βοηθήσεις. Αυτός ο φίλος δεν μπορεί να πετάξει. Δεν μπορεί. Ω Θεέ μου, είναι απίστευτο. Τι πρόβλημα λοιπόν υπάρχει? Το πρόβλημα είναι πως μάλλον δεν μπορώ να απογειωθείς, ναι. Ξέρω, φαίνεται δύσκολο, αλλά όμως δεν είναι. Απλώς φτερουγίζεις και φεύγεις. Πρόσεχε! Πρόσεχε! Ωραία! Η σειρά σου τώρα! Ξεκινά! Εγώ δεν μπορώ να κοντρολάρεις, ναι, το ξέρω! Είναι λίγο
λίγο δύσκολο. Φτερά και ουρά. Αυτό είναι όλο μικρέ. Ορίστε. Βλέπεις, Πρόσεχε! Κουκουβάγια, μ' ακούς? Πόσο κάνει 1 και 1? 30. 3 δεν είναι. Έπρεπε να πει 3. 2. Έπρεπε να πει 2. Πονάει το κεφάλι μου πολύ. Λοιπόν, νομίζω πως μάθαμε όλοι κάτι. Ωραία. Και άλλες κουκουνάδες. Αυτό είναι καλό, Λοιπόν, τώρα δεν πρέπει να πετάξω ποτέ. Έλα, ανέβα επάνω. Θα σε μεταφέρω εγώ, έλα. Και πού θα πάμε? Όχι μακριά. Τι, μαμάτι? Θα πρέπει να συνηθίσεις το ύψος. Φυσάει πολύ εδώ πάνω όμως. Σίγουρα είμαστε ασφαλείς. Ορκίσου. Ω ναι. Εμείς δεν ενοχλούμαστε από τον αέρα. Ωραία. Εδώ καλά είναι. Ωραία. Το έδωσα πολύ σφιχτά. Ναι, είναι... Ακολούθαμε. Συνέχισε, συνέχισε! Έλα, μπράβο! Έλα, θα μάθεις να πετάς το πι και φι τώρα! Στο καλό, στο καλό. Θεέ μου! Λοιπόν... Δεν είναι δικές μου τρύπες. Το ξέρω. Είναι πολύ μεγάλες για σένα. Νομίζω ξέρω ποιανού είναι. Όχι. Γεια σου, Πέρση. Σκάβω τρύπες. Το βλέπω. Μήπως μπορείς να ξανακλείσεις μερικές αργότερα, για να μην πέσει κανείς μέσα δηλαδή. Ναι, φυσικά, Πέρση. Πρέπει να διψάς πολύ εκεί κάτω. Ναι, διψάω. Λοιπόν, γιατί δεν έρχεσαι να πιεις λίγο τσάι τότε, όταν τελειώσεις. Πολύ θα το ήθελα, Πέρση. Ευχαριστώ. Γεια. Βράχος. Από πάνω.
τον πέρασα. Από πού να πήγαινα τώρα? Ναι. Περίεργο. Όχι. Κι άλλος βράχος. Παντού βράχους έχει. Κάποιος άλλος πρέπει να σκάβει. Γεια σου τυφλοπόντικα. Ωραία τρύπα, κουνάβι. Βρίσκω συνέχεια βράχους εγώ. Πήγαινε λιγάκι πιο στα δεξιά. Είναι ωραία και μαλακά προς τα εκεί. Ναι. Ναι. Ευχαριστώ τυφλοπόντικα. Γεια σου, τώρα πρέπει να σκάψω. Αντίο. Γεια. Γεια. Τρύπες, τρύπες, πολύ μεγάλες τρύπες, για να ανοίγω τρύπες. Γεια σου Πέρση, ήρθα για το τσάι. Λυπάμαι πολύ, αλλά δεν μπορείς να έρθεις για τσάι έτσι όπως είσαι. Πρέπει να κάνεις μπάνιο. Είναι αρκετό. Ωραίο και ζεστό. Ώρα να την κάνουμε. Κουνάβι, πού πήγες? Κουνάβι, σε βλέπω. Έλα κουνάβι, είναι ζεστό και ωραίο. Κοίτα, νερό είναι. Και σαπούνι. Δεν θα καθαρίσεις χωρίς σαπούνι? Τι είναι αυτό? Κι άλλο σαπούνι. Κι άλλο? Δεν έπρεπε να το φας. Κοίτα, μπορείς να παίξεις στο μπάνιο. Έχει πλάκα. Τι είναι αυτό? Σφουγγάρι. Κουφάρι. Όχι, σφουγγάρι. Για να τρίβεις την πλάτη σου. Να, έτσι. Θα σ' αρέσει. Αφού σ' αρέσει να ξέρεις την πλάτη σου. Γιατί δεν μπαίνεις μέσα τώρα μέχρι να φέρω κι άλλα πράγματα? Κι άλλα? Ώρα να την ξανακάνουμε. Ορίστε. Αυτά είναι. Τώρα θέλουμε μόνο το κουνάβι. Αλλά... περίεργο. Όχι. Έλα! Κουνάβι! Κουνάβι! Δεν είναι. Κουνάβι, το έχεις ξανακάνει. Έλα κουνάβι, δεν θέλει τσάι. Αναρωτιέμαι. Εντάξει, καλά. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Εγώ πάντα απολαμβάνω το μπάνιο μου. Λοιπόν, γιατί όχι? Ανόητο κουνάβι. Πού να κρύβεται?
Όχι, αποκλείεται. Τα κουνάβια δεν ανεβαίνουν στα δέντρα. Πρέπει να είναι η καρακάξα. Βλέπω άλλαξες γνώμη για το μπάνιο, έτσι. Μάλλον δεν ήθελες να χάσεις το τσάι. Δεν ήξερα ότι τα κουνάβια ανεβαίνουν στα δέντρα. Ναι. Εμείς μόνο σκάβουμε. Δώσε μου το σουγκάρι. Βαρύ είναι. Πολύ ωραία. Θα είσαι φυτεμένο δίπλα στο σπίτι μου. Ω, Θεέ μου, πρέπει να κρύωσα. Να πάρει. Αυτός ο μήλος θέλει βάψιμο. Έχω τόσα να κάνω. Γεια σου, Πάρσε, γεια σου. Γεια Με συγχωρείς. Πρέπει να κρύωσα κάπου. Μια αλήθεια. Τότε θα πρέπει να πας αμέσως στο κρεβάτι σου. Έβαλες θερμόμετρο. Όχι. Έχεις πολύ πυρετό, Πέρση. Όχι, δεν έχω. Δεν είναι τίποτα. Στο κρεβάτι τώρα αμέσως. Δεν ακούω τίποτα. Λοιπόν, ίσως. Ευχαριστώ. Συγγνώμη, Πέρση. Αυτό μοιάζει υπερβολικά με κάποια από τα δικά μου τα φτερά, βέβαια. Μα έχω τόσα να κάνω. Πρέπει να φτιάξω μια τσουγκράνα. Να φυτέψω αυτό το δέντρο και να βάψω το μήλο. Έλα λοιπόν τώρα, μην ανησυχείς καθόλου, Πέρση. Θα το φροντίσω εγώ. Μην μπλέκεις. Θα φτιάξω τσουγκράνα, θα φυτέψω το δέντρο, θα βάψω... Ευχαριστώ μου, κουβαλιά. Θέλω μόνο λίγη ησυχία και ηρεμία. Ναι, σωστά. Να σε αφήσω τότε, εντάξει. Ευχαριστώ. Πολύ ωραία. Τι είπε, να φτιάξω... Όχι, να βάψω. Όχι, να φυτέψω, είπε. Το μήλο, δέντρο, τσουγκράνα, μήλο. Να, λοιπόν, να φτιάξω το δέντρο, ναι. Όχι, να φυτέψω, είπε. Να φτιάξω το μήλο. Έλα τώρα, σε πιάσω, κυρία, γρανάτας από εκεί. Ο Πέρση αρρώστησε. Πρέπει να το βοηθήσω. Ελάτε μαζί μου. Εσείς ακούστε, ο Πέρση αρρώστησε πολύ και πρέπει να το βοηθήσουμε. Γι' αυτό ελάτε αμέσως μαζί μου. Ο Πέρση αρρώστησε πολύ. Πρέπει να τον βοηθήσουμε. Ελάτε μαζί μου γρήγορα. Τι είναι? Τι κάνουν άραγε εκεί? Προσοχή να μη σας σπάσουν. Είπα, προσοχή να μη σας σπάσουν, είπα. Δεν προσέχετε καθόλου.
σου, Πάρση. Μα τι γίνεται εκεί έξω? Τι γίνεται, παιδί μου, τίποτα Τα δεν ζω. γίνεται. Κάνω τόση φασαρία. Αυτό. Μην ανησυχείς καθόλου εσύ γι' αυτό, Πάρση. Λοιπόν, δεν είσαι ζεστός. Πολύ ζεστός, παιδί μου. Καλύτερο. Καλύτερο τώρα. Κοίτα. Πώς νιώθεις? Ναι, ευχαριστώ. Περίμενε! Εγώ θα κάνω μεγαλύτερη Δεν είναι. Ας δοκιμάσω εγώ. Πώς το είπα. Ναι, αλλά... Έτσι. Τι είναι πάλι? Τι κάνει άλλη που εκεί έξω? Μην ανησυχείς καθόλου γι' αυτά, Πάρση. Είναι όλα υπό έλεγχο. Γεια σου, κουκουβαγιά! Πάρση, είσαι καλύτερα. Ναι, καλά, δεν αρρωσταίνω για πολύ εγώ. Έχω πολλά να κάνω. Πού είναι το δέντρο και τα εργαλεία μου? Τα φύλαξες? Ναι. Θέλεις να δεις λιγάκι? Πέρσι, τα κάναμε όλα, Πέρσι. Όπως τα ήθελες. Φτιάξαμε όλα τα εργαλεία σου, είναι Πέρσι, Λοιπόν, είναι πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Μα είπα να φτιάξω τσουγκράνα, όχι να τη φυτέψω. Όχι, βέβαια. Δεν ήθελες να φτιάξουμε την τζουγκράνα. Όχι, βέβαια. Μα, αν όμως φυτέψατε τα εργαλεία, τότε τι φτιάξατε? Έλα να δεις από εδώ, Πέρσι. Έλα. Γεια σου, Πέρση! Πέρσι. Λοιπόν, δεν ξέραμε πώς θα το κάνουμε να γυρίζει, αλλά πάντως κουνιέται. Δεν το πιστεύω. Φτιάξατε ένα μήλο, λοιπόν. Ναι. Το φτιάχναμε όλη τη νύχτα, Πέρση! Μα είναι υπέροχος. Εκπληκτικό. Μόνο ένα πράγμα. Είπα να βάψω το μήλο, όχι να φτιάξω ένα. Όχι και βέβαια όχι. Δεν είπες πως θες να βάψεις εσύ το μήλο, Πέρσι. Τότε, μια στιγμή. Τότε τι βάψατε? Λοιπόν, βάψαμε το δέντρο, όπως ακριβώς μας είπες. Γεμίσατε μπογιά στο μικρό μου δέντρο. Όχι, φυσικά όχι, Πέρσι. Δεν είμαστε τόσο βλάκες εμείς, Πέρσι. Κοίτα. Κοίτα, Πέρση! Θα βάψουμε το δέντρο, Πέρσι. Είναι υπέροχο. Είναι υπέροχο, είναι υπέροχο. Εσείς οι δυο είστε? Σε τι φέραμε αυτή τη φορά? Δεν ήταν πολύ καλό από το Πέρσι. Ναι, ήταν πολύ καλό, ναι. Μπορούμε να σε βοηθήσουμε σήμερα, θέλεις, Πέρσι? Ναι, άμα υποσχεθείτε ότι δεν θα με ξανατρομάξετε. Καλά, λοιπόν. Το υποσχόμαστε. Τι θέλεις να κάνουμε? Ένα καθάρισμα, σήκωμα, κουβάλιμα. Θα ξεκαθαρίσουμε την παλιά αποθήκη. Ωραία, μου αρέσουν οι αποθήκες εμένα. Εκεί είναι. Ελάτε. Ελάτε λοιπόν, πάμε μέσα. Ελάτε λοιπόν. Όλα στην ώρα τους. Θα το φτιάξω αργότερα. Γιατί είναι αυτό, Πέρσι? Έρχομαι! Αυτό είναι για να βγάζεις τα αγριόχορτα από τον καζόν. Λοιπόν, από πού να αρχίσουμε? Ας τα βγάλουμε όλα έξω.
Σηκώστε! Προσεκτικά! Πάμε! Έλα! Σιγά! Θα σας βοηθήσω. Πολύ ευγενικό εκ μέρους, αλλά μάλλον δεν μπορείς. Είναι δουλειά για μεγάλους αυτό. Μπορώ να κάνω μικρά χρήσιμα πράγματα. Σε παρακαλώ πολύ. Πολύ καλά, αλλά να προσέχεις, 1, 2, 3, σηκώστε! Τώρα αυτό. Σιγά! Σιγά! Όχι, δεν μπορώ καθόλου. Δεν μπορώ να σε πατήσω. Ω Θεέ μου, Θεέ μου. Ξέρω ότι θέλεις να βοηθήσεις, αλλά μόνο για λίγο θα μπορούσες να βλέπεις απ' έξω. Μπορείς να καθίσεις πάνω από τις σανίδες, στον ήλιο, έτσι.